Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω όλα τα μικρά μυστικά για να πετύχεις μια πάστα φλόρα που δεν σπάει, δεν στεγνώνει και μένει αφράτη για μέρες. Πάμε να τη φτιάξουμε βήμα-βήμα μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε την υπέροχη, παραδοσιακή, αγαπημένη, μαμαδίστικη πάστα φλόρα. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω όλα τα μικρά μυστικά για μία πετυχημένη πάστα φλόρα που δεν σπάει, δεν στεγνώνει και μένει αφράτο για πολλές μέρες. Και πάμε να ξεκινήσουμε να τη φτιάχνουμε μαζί. Φύγαμε. Σε ένα μεγάλο μπολ ανάμειξης κοσκινίζουμε όλο το αλεύρι, 500 γραμμάρια. Μαζί με το αλεύρι ρίχνουμε όλα τα στερεά υλικά. 150 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, ξύσμα από ένα ακέρατο πορτοκάλι και μία πρέζα αλάτι. Ανακατεύουμε όλα αυτά τα υλικά με ένα σύρμα. Ρίχνω μέσα 250 γραμμάρια βούτυρο παγωμένο, το οποίο έχω κόψει σε κυβάκια. Και αρχίζω το δουλεύω με τα χέρια μέχρι να πάρει τη μορφή βρεγμένης άμμου. Δουλεύουμε γρήγορα με τα δάχτυλα. Τρίβουμε με αυτό το τρόπο. Λοιπόν, και αρχίζουμε και τρίβουμε με αυτό το τρόπο. Βλέπετε πώς είναι. Δουλεύουμε γρήγορα για να μην ζεσταθεί το βούτυρο. Σπάμε μέσα 2 αυγά. Λίγη βανίλια. Και πάμε να μαζέψουμε όλο το αλεύρι, να το συνδέσουμε με αυγά, χωρίς να ζυμώνουμε ιδιαίτερα, ίσα ίσα για να τα μαζέψουμε όλα τα υλικά μέσα σε μία μπάλα. Και απλά με τα χέρια τα μαζεύουμε, χωρίς να τα ζυμώνουμε ιδιαίτερα για να μην σφίξουμε το ζυμάρι. Να κολλήσουμε Αφού το μαζέψαμε,
Μοιράζομαι το μεγαλύτερο μέρος για την βάση. Και το μικρότερο μέρος για το ντεκόρ από πάνω, για την πλεξούδα. Βάζω μέσα σε μία σακούλα το ένα. Απλώνω με αυτό το τρόπο για να μου είναι πιο εύκολο να το ανοίξω μετά. Και το ίδιο κάνω και με το δεύτερο. Και μπαίνουν στο ψυγείο για μισή ώρα. Βάζουμε το φούρνο για την προθέρμανση για 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Εδώ έχω μία ταρτιέρα η οποία έχει διάμετρο 26-28, δηλαδή 28 πάνω, 26 είναι ο πυθμένας. Λοιπόν, αυτή είναι η φόρμα για τα υλικά που σας έδωσα. Πέρασαν 30 λεπτά και πάμε να ανοίξουμε το φύλλο. Παίρνω δύο φύλλα αντικολλητικού χαρτιού. Βάζω στο κέντρο. Σκεπάζω με το δεύτερο φύλλο. Πιέζω λίγο με τα δάχτυλα και αρχίζω και ανοίγω από το κέντρο. Γυρνάμε το φύλλο, κέντρο προς τα έξω, προς τα έξω. Ωραία, με το ίδιο τρόπο. Σηκώνομαι λίγο το χαρτί. Ξαναβάζουμε. Μετράμε. Παίρνουμε τη φόρμα. Μετράμε. Θέλουμε ακόμα λίγο γιατί πρέπει να καλύψουμε και τα τυχώματα. Ξαναμετράω. Είμαστε καλά. Οπότε βγάζω το πάνω φύλλο του χαρτιού και βάζω πάνω και αρχίζω και στρώνω με αυτό το τρόπο. Κάνει πολύ ζέστη και παρότι το ζυμάρι ήταν μέσα στο ψυγείο, ζεσταίνεται πάρα πολύ γρήγορα, οπότε δουλεύουμε πολύ γρήγορα, δεν έγινε κάτι και να σκιστεί, το φτιάχνουμε με τα χέρια. Κολλάμε με αυτό το τρόπο και επειδή αν έχετε νύχια μπορείτε να το τρυπήσετε, τι κάνετε, στρώνετε με αυτό το τρόπο .
σκίαζετε με τα δάχτυλα. Στα σημεία που βλέπετε ότι δεν σας φτάνει, παίρνετε τα κομματάκια και τα κολλάτε. Εδώ ας πούμε βλέπετε ότι δεν φτάνει, οπότε παίρνουμε ένα κομματάκι ζυμάρι και το κολλάμε με αυτόν τον τρόπο. Όπως και εδώ ας πούμε, επίσης κολλάμε. Και εδώ. Σαν την πλαστελίνη. Αγιοπλαστική. Λοιπόν, έτοιμη η βάση. Αυτό το κομμάτι βάζουμε στο ψυγείο γιατί θα το χρειαστούμε από πάνω. Παίρνουμε ένα πιρούνι και το τρυπάμε. Το ίδιο τρυπάμε και τα τυχώματα. Ωραία. Βάζουμε τη μαρμελάδα, την απλώνουμε. Τη μαρμελάδα, αν θέλετε, επιλέγετε λιγάκι πιο σφιχτή, όχι νερουλή. Ομοιόμορφα απλώνουμε για να έχει παντού το ίδιο πάχος. Βλέπετε ότι τα τυχώματα είναι λιγάκι πιο ψηλά. Όταν θα ψήνετε θα κατέβει αυτό. Και πάμε τώρα να ανοίξουμε το δεύτερο κομμάτι για να φτιάξουμε τις λωρίδες. Με το ίδιο τρόπο. Και θέλουμε συνολικά 10 λωρίδες, έτσι, κόβω στη μέση. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, οκ, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Κόβουμε και εδώ λιγάκι, έτσι, για να είναι ωραία. Το ίδιο και εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Οκ. Επίσης. Λοιπόν, παίρνουμε το μεσαίο. Και πάμε για το φούρνισμα. Και μπαίνει στο φούρνο.
180 βαθμούς, αντιστάσεις 45 λεπτά. Καλή μας επιτυχία! Και όσο ψήνετε το γλυκό μας μέσα στο φούρνο, ελάτε να σας πω όλα τα υλικά. Τα υλικά για την πάστα φλόρα είναι τα εξής. 250 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό, 150 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 2 αυγά, ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι, μία πρέσβα αλάτι, ένα κοταλάκι του γλυκού baking powder, βανίλια και για τη γέμισή μας 400 με 500 γραμμάρια μαρμελάδα της αρεσκίας σας. Στη δική μου περίπτωση είναι μαρμελάδα βερίκοκο. Αυτά είναι τα υλικά για την πάστα φλόρα. Πέρασε η ώρα και βγάζουμε το γλυκό μας από το φούρνο. Δείτε την ομορφιά που φτιάξαμε. Και τώρα πρέπει να το αφήσουμε να κρυώσει λιγάκι για να το ξεφορμάρουμε και να το δοκιμάσουμε. Και αφήνουμε λίγο να ηρεμήσει, να κρυώσει για να μπορέσουμε να το κόψουμε και να το δοκιμάσουμε. Και τώρα που έχει κρυώσει, ελάτε να τη ξεφορμάρουμε. Λοιπόν. Βλέπετε πόσο εύκολα ξεφορμάρεται και τώρα θα βγάλουμε και τη βάση. Επίσης, βλέπετε που δεν κόλλησε πουθενά. Και το μόνο που έμεινε είναι να το σερβίρουμε. Και πάμε να την κόψουμε. Ακούτε. Η πιο λαχταριστή πάστα φλόρα βερίκοκο και πάμε να το δοκιμάσω. Και δείτε πόσο τρυφερή είναι. Δείτε. Βλέπετε. Δείτε τι ζυμάρι έχουμε φτιάξει. Βουτυρένιο, τρυφερό, λαχταριστό. Και δοκιμάζω. Παναγιά μου. Απίστευτα. Νόστιμη. Βουτυρένια. Τι να σας πω, ό,τι και να πω λίγο είναι. Και εννοείται για πολλαστή φορά
Κόλλα 5, Αλμπίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου. Και πάμε να πούμε λίγα μυστικά για να πετύχετε και εσείς, αλλά να μου γράψετε αν τη φτιάχνετε και αν έχετε κάποια παραλλαγή που διαφέρει από τη δική μου, θα τη διαβάσουμε και που ξέρει μπορεί να είναι καλύτερη από τη δική μου, να την υιοθετήσουμε. Δεν ξέρω πως εσείς, αλλά εγώ το συγκεκριμένο γλυκό έχω συνδυάσει με το 15 Αύγουστο. Γιατί θα σας πω, η μητέρα της κουμπάρας μου, η κυρία Μαρίκα, σας έχω αναφέρει πολλές φορές. Λοιπόν, ήταν μια κυρία από την Κεφαλονιά, που την μνημονεύω πάρα πολύ συχνά, διότι είχαμε μια χημεία τέλος πάντων. Επειδή και αυτή ήταν πάρα πολύ καλή μαγείρισα, πολύ καλή νοικοκυρά και ταιριάζαμε πάρα πολύ στα γούστα. Ήταν ζυγός, εγώ έχω οροσκόπο ζυγό, Παρθένος με ζυγό, και ήταν τα γενέθλιά της κοντά στα γενέθλια της μαμάς μου. Δηλαδή, της μαμάς μου ήταν 4 και της κυρίας Μαρίκας κάπου πρώτα ή 3 ή 5, δεν θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Αλλά επειδή η μάνα μου έλειπε στο εξωτερικό της περισσότερο χρονικό διάστημα, όχι ακριβώς μου τη συμπλήρωνε, όχι, αλλά αισθανόμουν κάπως πιο ζεστά τέλος πάντων μαζί της. Και γιατί την αναφέρω, γιατί η κυρία Μαρίκα πάντα, 15 Αύγουστο, επειδή καθόμασταν στο σπίτι της στο Πορτοράφτη, πάντα στις 15 Αυγούστου έφτιαχνε αυτό το γλυκό. Και το έχω συνδυάσει εγώ έτσι και γι' αυτό σας έφτιαξα αυτή την εβδομάδα, δηλαδή θα δείτε αυτό το βίντεο την Κυριακή 9 του μηνός, οπότε θα έχετε χρόνο και να πάρετε υλικά και να το φτιάξετε για το 15 Αύγουστο, αν δεν έχετε κάποιο σπεσιαλιτέ δικό σας για αυτή την μεγάλη ημέρα. Λοιπόν, ουσιαστικά το πιο ακριβό υλικό που είναι εδώ είναι το βούτυρο αγελαδινό, τίποτα άλλο. Μην βάλετε μαργαρίνη please σε καμία περίπτωση, δεν πάει καμία μαργαρίνη, κανένα άλλο λίπος, εκτός αν θέλετε να το κάνετε με βούτυρο. Δεν γίνεται, όχι, δεν γίνεται. Ήθελα να σας πω το κλαριφιέ, αλλά δεν γίνεται με κλαριφιέ. Θα φτιάξετε με βούτυρο, θα πάτε στο μαγαζί, θα πάρετε το βούτυρο. Λοιπόν, τώρα όλες οι μάρκες αυτές που είναι γνωστές και ακριβές, δεν θέλω να τις αναφέρω, αλλά το κάθε σούπερ μάρκετ έχει το δικό του βούτυρο, αρκεί να είναι 82 και κάτι % λιπαρά. Αν είναι τόσο, θα κοιτάξετε από πίσω, είναι Θα πάρετε αυτό. Λοιπόν, και να ξέρετε το βούτυρο είναι 1000 φορές πιο υγιεινό από οποιοδήποτε άλλες τύπου μαργαρίνη, τύπου ούτε καν δεν ξέρω βιτάμ, πώς λέγονται, ποτέ δεν το αγόρασα, ούτε πρόκειται. Λοιπόν, είναι πολύ πιο υγιεινό αν είναι καλό σε μικρή ποσότητα. Οι γυναίκες πρέπει να το τρώνε οπωσδήποτε. Στο πρωινό, μία μικρή στρώση πάνω στη φρυγανίτσα. Λοιπόν, και είστε πάρα πολύ Εκτός αν σας έχει απαγορέψει ο ιατρός. Δεν κάνω το ιατρό, σας λέω για τις συνθήκες, normal. Λοιπόν, οπότε αυτό το γλυκό σήμερα εγώ το αφιερώνω στη κυρία Μαρίκα. Λοιπόν, και στη μάνα μου φυσικά. Λοιπόν, και στην Παναγιά μας. Να μας προστατεύει, να είμαστε καλά. Τώρα τα μυστικά εδώ δεν υπάρχουν. Η μόνη ας πούμε συμβουλή είναι να φτιάχνετε το ζυμάρι πάρα πολύ γρήγορα και αν γίνεται με γάντια. Γιατί βάζουμε γάντια? Γιατί προστατεύουν κατά κάποιο τρόπο, μειώνουν την θερμότητα των χεριών. Έτσι, και αυτό βοηθάει το να μην λιώνει πάρα πολύ γρήγορα το βούτυρο. Δύσκολο πράγμα αυτή την εποχή, το καλοκαίρι, όσο και air condition δηλαδή πρέπει να είναι, δεν ξέρω πόσους βαθμούς πρέπει να έχετε στο σπίτι, να είστε πιγκουίνος ας πούμε, για να μπορέσει, για να κάνει πάρα πολύ κρύο.
Συνήθως μία θερμοκρασία που έχουμε με air condition είναι 24-25 βαθμούς. Τώρα αν είναι και αυτόματο κατεβάζει τη θερμοκρασία, ξέρω εγώ, στους 25, δεν ξέρω τώρα, να μην σας κάνω τον ειδικό, δεν είμαι. Λοιπόν, απλά να δουλεύετε γρήγορα και αν κάνει πάρα πολύ ζέστη, να βάλετε λίγο περισσότερο στο ψυγείο, δηλαδή για περισσότερη ώρα, βάλτε 15-20 λεπτά στη συντήρηση και άλλα 15-20 λεπτά βάλτε λίγο πριν να αρχίσετε να το ανοίγετε, θα το βάλετε στην κατάψυξη και μετά το δουλεύετε ανάμεσα σε δύο αντικολλητικά χαρτιά, δηλαδή να μην επαναλαμβάνουμε γιατί στο βίντεο φαίνονται όλα. Λοιπόν, αυτό που δεν πρέπει να σας απογοητεύει αν θα σκιστεί το ζυμάρι, είναι τέτοιο ζυμάρι που πλάθεται πάρα πολύ εύκολα, δηλαδή και τρύπες να κάνει, το κάνεις δηλαδή μπαλώματα και τέτοια και βλέπετε πως βγήκε, πόσο όμορφη βγήκε, δείτε. Και εμένα μου στις λωρίδες που είχα βάλει σκιζόταν. Λοιπόν, το μυστικό για τις λωρίδες, κάθε λωρίδα που θα κάνετε, μερικοί το κάνουν στο χέρι, κορδόνι. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορείτε να το βάλετε το ζυμάρι στη κατάψυξη πάλι, το πάνω μέρος, έτσι. Να βάλετε στη κατάψυξη και μικρά κομματάκια να την κόβετε, να κάνετε κορδόνια και εγώ ήθελα να την κάνω με φαρδιές αυτές τα λωρίδες. Λοιπόν, μαρμελάδα να επιλέξετε να είναι λιγάκι σφιχτή, έτσι, να μην είναι τόσο νερουλή, δεν νομίζω να προσφέρετε φράουλα, εκτός αν έχετε φράουλα φτιάξει και έχετε βάλει corn flour μέσα, κάνουν και έτσι. Λοιπόν, για να μην τρέχει, εμένα δεν βγήκε πουθενά, βλέπετε. Λοιπόν, αυτό και 45 λεπτά στο φούρνο, προθερμασμένο στους 180 βαθμούς, όχι αέρα, πάνω κάτω αντιστάσεις. Πιστεύω ότι σας τα είπα όλα. Λοιπόν, και εύχομαι να το φτιάξετε, εύχομαι να μου γράψετε αν μείνατε ευχαριστημένοι με αυτή την συνταγή, αν θα την ακολουθήσετε αυτή, ή αν θα φτιάξετε τη δική σας, να μου γράψετε τη δική σας συνταγή και θα δούμε δηλαδή τις διαφορές. Εύχομαι καλή εβδομάδα, η εβδομάδα της Παναγιάς ξεκινάει, εύχομαι σε όλους, αν και θα τα πούμε μέχρι τότε, λοιπόν, να είστε καλά, υγεία, λιγότερο κακό, λιγότερες πυρκαγιές, να σταματήσουν αυτή η δυστυχία. Και αυτό που θα ήθελα να πω, ότι από εδώ και στο εξής, την συνταγή εγώ θα βάζω στη μέση του βίντεο, πείτε μου αν βολεύει έτσι και όχι στην αρχή. Στην αρχή δεν βάζω γιατί θέλω να προχωρήσει πολύ γρήγορα στη διαδικασία του μαγειρέματος, αλλά όταν π.χ. βάζουμε το φαΐτο ή το γλυκό μας στο φούρνο, εκεί είναι μια κατάλληλη στιγμή να δείτε και τη συνταγή με γραμμάρια που σας τα λέω. Αν και ποτέ δεν το ξεχνάω και γράφω κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε περιεχόμενο, σας άρεσε το κανάλι και δεν έχετε εγγραφεί, παρακαλώ, εγγραφή, like, hype και μοιραστείτε το βίντεο στους φίλους σας και τσεκάρετε οπωσδήποτε το καμπανάκι, γιατί ακόμα και αν τσεκάρετε και είναι ok, μετά από κάποιο καιρό το σύστημα είναι τέτοιο, δηλαδή αν θα δείτε πολλές φορές γράφει ότι δεν λειτουργεί για όλες τις αναρτήσεις, οπότε να έχετε το νου σας. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, έλα πιζάκι μου, τη Λίζα, και σας στέλνουμε την αγάπη μας και ευχές για μια καλύτερη εβδομάδα. Να μου είστε καλά, γεια σας.